Κασεράκη. Να σας καλωσορίσω και εγώ μέρους της ΔΑΚΕ και να σας ευχαριστήσουμε που ήρθατε εδώ, γιατί είναι σημαντικό για μας να έρχονται πολιτικοί και άνθρωποι που έχουμε αγωνιστεί μαζί τους και στο παρελθόν και θα αγωνιστούμε για αυτά τα θέματα και στο παρόν και στο μέλλον. Είναι σημαντικό να έρχονται άνθρωποι οι οποίοι ορθώνουν το ανάστημα, δεν υποτάσσονται στα μνημόνια και δίνουν τη μάχη για να σταματήσουν αυτά τα μέτρα που εξοντώνουν και τους εργαζόμενους και τον ελληνικό λαό. Από εκεί και πέρα, συμπληρώνοντας αυτά που σας είπε ο κύριος Κραποκούκης, με απλά λόγια, για να σας ενημερώσω κι εγώ όσο γίνεται, θέλω να πω ότι η ΔΑΠ είναι, όπως καταλαβαίνετε κι εσείς, η μεγαλύτερη εταιρεία ίδρυυσης στην Ελλάδα με διαφορά. Έχει 2 εκατομμύρια μετρητές και ιδρεύει γύρω στους 4.300.000 πελάτες, δηλαδή το μισό πληθυσμό της Ελλάδος. 10.000 χιλιόμετρα δίκτυο, μεγάλο, ίδρευσης. Και εδώ μιλάμε ότι το νερό δεν είναι ένα εμπόρευμα, είναι ένα φυσικό αγαθό με το οποίο ο άνθρωπος επιβιώνει και ζει και χωρίς αυτό δεν μπορεί να υπάρχει ζωή. Η ΕΙΔΑΠ ιδρεύει όλη την περιοχή της Αττικής και συνεχώς επεκτείνεται και στόχος της είναι να επεκταθεί και στην υπόλοιπη Αττική και σε ορισμένα νησιά τα οποία έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα και πληρώνουν πολύ ακριβά το νερό και πολλές φορές δεν φτάνει και το νερό σε κάποια απομακρυσμένα νησιά. Αν φυσικά δεν προχωρήσει η ιδιωτικοποίηση, αυτά είναι τα σχέδια για την επέκταση της ΕΙΔΑΠ και την ανάπτυξή της. Ένα σημαντικό που δεν τέθηκε. Η ΕΙΔΑΠ Νήσο, που είναι μια θυγατρική. Ένα σημαντικό θέμα που δεν τέθηκε και είναι καθοριστικό στην ιδιωτικοποίηση είναι η αξία των παγίων της ΕΙΔΑΠ. Εδώ μιλάμε ότι με μια εκτίμηση σύμφωνα με τους υπηρεσιακούς παράγοντες, τα πάγια της ΕΙΔΑΠ είναι πάνω από 2,5 δισεκατομμύρια. Αν βάλουμε και την ψιτάλια που έχει έρθει στην κυριότητα της ΕΙΔΑΠ τα τελευταία χρόνια, είναι γύρω στα 500 εκατομμύρια η ψιτάλια. Λοιπόν, κινδυνεύει η ΕΙΔΑΠ να αυξηθεί για 300 εκατομμύρια όταν τα πάγια της είναι πάνω από 2,5 δις. Για την κερδοφορία είπε ο κύριος Κραποκούκης, το πρώτο εξάμηνο του 2013 έβγαλε συν 128% κέρδη παραπάνω από ότι το αντίστοιχο εξάμηνο του 2012 και είναι μια αυξανόμενη κερδοφορία χρόνο με το χρόνο. Τα τελευταία χρόνια αυξάνεται η κερδοφορία. Το τιμολόγιο παραμένει χαμηλό, παγωμένο από το 2008, δεν έχει ανέβει καθόλου. Μάλιστα έχουν γίνει και κάποιες μειώσεις και έχουν αποφασιστεί και κάποιες μειώσεις στο Διοικητικό Συμβούλιο που δεν έχουν εφαρμοστεί όλες. Συν όλα τα άλλα αποφάσεις για μια κοινωνική ευαισθησία και κοινωνική πολιτική, για πολύτιμους και άνεργους και δόσεις. Από εκεί πέρα, όπως σας είπε ο κύριος Καρποκούκης, το νερό είναι άριστης ποιότητας. Όλοι το αντιλαμβάνεστε ότι, και το βιώνετε, ότι έχετε πάει σε όλες τις πρωτεύουσες της Ευρώπης, σε ελάχιστες πρωτεύουσες μπορείς να ανοίξεις τη βρύση και να βγεις νερό. Και δεν είναι αυτό σαν τη ΕΙΔΑΠ. Καμία σχέση. Και χωρίς να έχουμε ακριβή στοιχεία, ίσως είναι το φθηνότερο από τα φθηνότερα σαν τιμολόγιο, σαν τιμή, από όλα τα νερά τα ευρωπαϊκά, από όλες τις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Όλα αυτά γίνονται με το προσωπικό που δεν αναφέρθηκε, καταβάλει σημαντικές προσπάθειες, έχει μείνει το μισό περίπου, πριν λίγα χρόνια ήταν πάνω από 5.000, τώρα είναι κάτω από 2.300, χωρίς να έχουν γίνει προσλήψεις, τη στιγμή που η ΕΙΔΑΠ επεκτείνεται σε όλη την Αττική. Και ένα σημαντικό είναι ότι και με πολύ χαμηλότερους μισθούς, δηλαδή οι μισθοί έχουν τυπικά 35%, αλλά είναι, αν το βάλουμε, είναι πολύ πάνω από 35%, ίσως φτάνουν και το 50% η μειώση. Συνταδόρα που εξαφανίστηκαν. Σε μια εταιρεία η οποία οι μισθοί δεν επιβαρύνουν τον κρατικό προϋπολογισμό. Η εταιρεία πληρώνει τους μισθούς. Είναι μια ΔΕΚΟ που δεν παίρνει λεφτά από τον κρατικό. Αντιθέτως, το κράτος και το δημόσιο, ασυνεπή όπως πάντα, χρωστάει εδώ και χρόνια στην ΕΙΔΑΠ το αστρονομικό ποσό των 1,70 εκατομμύρια. Αυτό είναι οι συνολικές οφειλές δημοσίου και δήμου. Από το 1,70 εκτιμάται, όπως αναφέρθηκε, ότι θα καταλήξει, θα γίνει ένα μεγάλο κούρεμα και θα πληρώσει τελικά γύρω στα 350 εκατομμύρια. Τα υπόλοιπα 700 εκατομμύρια πάνε
Στη θάλασσα. Στη θάλασσα. Και αυτό είναι ανεπίτρεπτο, διότι είναι λεφτά τα οποία τα έχει πληρώσει η ΕΙΔΑΠ για επενδύσεις, για συντήρηση του δικτύου, βάσει τη σύμβαση που είχε κάνει με το ελληνικό δημόσιο το 2000 και πάρα πολύ λάθος και κακώς αυτά τα λεφτά, από ό,τι φαίνεται, θα κουρευτούν. Εμείς ήμασταν αντίθετοι στο Διοικητικό Συμβούλιο, μια που ρωτήσατε. Καταψηφίσαμε όλες τις σχετικές αποφάσεις. Είναι σε εξέλιξη να βγει η οικία που θα ορίζει. Έχουμε πάρει κάποια λεφτά. Περιμένουμε κάποια λεφτά ακόμα μέχρι τα 350 εκατομμύρια. Είναι σε εξέλιξη να βγει αυτή η οικία. Έχει καθυστερήσει γιατί όλοι καταλαβαίνουν ότι αυτό το μεγάλο κούρεμα δεν είναι τόσο απλό να γίνει και δεν πατάει και καλά. Είναι ένα μεγάλο θέμα. Τώρα, στο Διοικητικό Συμβούλιο, κυρίως οι εκπρόσωποι των εργαζομένων, όχι κυρίως, μόνο οι εκπρόσωποι είναι που σε διάφορες αποφάσεις σημαντικές τώρα που είναι σε εξέλιξη η διαδικασία της ιδιωτικοποίησης, έχουν καταψηφίσει. Δηλαδή, όπως η αλλαγή του καταστατικού να μπορεί το κράτος να εκχωρήσει την πλειοψηφία των μετοχών της ΕΙΔΑΠ που άλλαγε το άρθρο 5 παράγραφος 1 του καταστατικού, εκεί μόνο οι εκπρόσωποι των εργαζομένων το καταψήφισαν, όπως και το θέμα των οφειλών, το κούρεμα αυτό που θα γίνει. Επειδή ρωτήσατε πριν ότι ποια είναι η στάση του Διοικητικού Συμβουλίου. Δυστυχώς τα πράγματα δρομολογούνται, πάνε προς ιδιωτικοποίηση, η οποία ήταν να ξεκινήσουν οι διαδικασίες να ρυθμιστούν τα χρέη όπως θα ρυθμιστούν το Δεκέμβριο και να εξελιχθεί η ιδιωτικοποίηση από την αρχή του χρόνου. Υπάρχει ένα θέμα τώρα που έχει προκύψει. Καλό είναι να είστε ενήμεροι. Βέβαια είναι διαρροές προς το παρόν. Δεν έχει βγάλει απόφαση στο Συμβούλιο Επικρατείας, γιατί είχαμε προσφύγει και σαν Ομοσπονδία και οι άλλες 10, οι οποίες το πλειοψηφικό πακέτο πήγε στο ΤΑΙΠΕΔ προς ιδιωτικοποίηση. Και σύμφωνα με διαρροές στην εισήγηση των Προέδρων, πριν βγει η απόφαση, είπαν σε ό,τι αφορά την ΕΙΔΑΠ και την ΕΙΑΘ, ότι επειδή το νερό είναι δημόσιο κοινωνικό αγαθό, να εξαιρεθούν και να μην προχωρήσει η ιδιωτικοποίηση και το θεωρούν αντισυνταγματικό. Μένει να δούμε αν αυτή η απόφαση θα είναι έτσι. Και θα χαθεί ή θα αλλάξει. Για να καίγονται από φορά. Από εμπειρία σας λέω συνήθως ότι διαρρέεται από το Συμβούλιο της Επικρατείας ισχύει κιόλας. Ναι, από εμπειρία. Τώρα άμα αλλάξει, αυτό θα είναι για πρώτη φορά. Θα τηρηθεί στην πράξη. Ποιο? Είναι υποχρεωμένο. Είναι το ανώτατο δικαστικό δικαστήριο, δεν μπορείς να προσφύγεις μετά. Σε περίπτωση όμως παίζει ρόλο με τον Μπαρνιέ. Έχουμε παραδείγματα παιδιά που δεν έχουν τηρηθεί. Όχι, μήπως βρουν κανένα άλλο παράθυρο. Μόνο άμα αλλάξουν το χαρακτηρισμό του νερού. Άμα αλλάξουν το χαρακτηρισμό του νερού. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Επειδή εδώ υπάρχει. Η λύση είναι σαφής και δεν πρόκειται να αλλάξει στο ίδιο. Επειδή εδώ μπαίνουν κάποια ψευτοδιλήμματα και ψευτοεκβιασμοί ότι μας υποχρεώνει η κοινότητα, ας πούμε, και η Τρόικα, εδώ έχουν γίνει επερωτήσεις και στον Μπαρνιέ και στο ΡΕΝ και είπαν ότι είναι δικό σας θέμα, τι θα ιδιωτικοποιήσετε. Εμείς θέλουμε συνολικά να προχωρήσετε ιδιωτικοποίηση. Αν κρίνετε ότι το νερό δεν πρέπει να ιδιωτικοποιηθεί, μπορείτε αυτό το πράγμα να το βγάλετε. Για να μην το παρουσιάζουν ότι είναι απέτηση της Τρόικας. Ξέρετε όμως ότι το νερό το ζητάνε άλλοι. Καλά, αυτό είναι σίγουρο. Δηλαδή είναι πολύ σοβαρό αγαθό προς διαπραγμάτευση και προς πώληση. Γι' αυτό και έχουν κολλήσει. Δεν είναι τυχαίο ότι υπάρχει κάποιο. Και επίσης έχουμε και αυτό που δεν αναφέρθηκε, τη διεθνή εμπειρία, που όπου έγινε ιδιωτικοποίηση σε Ευρώπη, σε Λατινική Αμερική, τα αποτελέσματα ήταν αποτυχημένα έως τραγικά. Είχαμε αυξήσεις τιμολογίων πολύ μεγάλες όπου έγινε ιδιωτικοποίηση. Η ποιότητα του νερού δεν έμεινε ίδια, χειροτέρεψε πάρα πολύ, υποβαθμίστηκε η ποιότητα. Η κοινωνική πολιτική που ασκούσαν αυτές οι εταιρείες σαν κρατικές δεν υπήρχε πλέον. Όλοι στο ταμείο για να πληρώνουν, ούτε δόσεις, ούτε διευκολύνσεις, τίποτα. Οι επενδύσεις στα δίκτυα, γιατί τα δίκτυα έχουν μια ηλικία και χρειάζονται κάποιες επεμβάσεις που υποσχέθηκαν οι ιδιώτες, δεν γίνανε. Και η κατάληξη είναι να τα δώσουν μετά από λίγα χρόνια κακήν κακώς, να τα επιστρέψουν στο κράτος που τα πήραν ή στους Δήμους. Ήδη στο Παρίσι το έχει ο Δήμος, στο Βερολίνο που είναι και η κυρία Μέρκελ πάει να γίνει κάτι παρόμοιο αυτή τη στιγμή, να επιστρέψει πάλι. Και ενώ έχουμε τη διεθνή εμπειρία ότι αυτό το εγχείρημα δεν πέτυχε και το ξέρουμε και το έχουμε βιώσει πολλές ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, εμείς τώρα μπορούμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Καθυστέρηση. Δεκαετίες, προσαρτίες, όλα. Και με καθυστέρηση και χωρίς κανένα οικονομικό όφελος. Γιατί είναι αστείο το ποσό που θα ξεπουληθεί. Το ότι οι εταιρείες έχουν πάει στο κάτω νερό, εγώ έχω την απόδειξη. Όταν ήμουν ακόμα βουλευτής
επειδή η Αργολίδα έχει το περιβόητο ανάβαλο, να το θυμάστε, το οποίο μπορεί ουσιαστικά να αδρεύσει και να ιδρεύσει όλη την Πελοπόννησο. Δεν μιλάμε εδώ. Είχαν εταιρείες, είχαν δώσει συνέντευξη τύπου, θέλαν να το πάρουν οι Γάλλοι. Δεν υπήρχε περίπτωση. Το είχαν βάλει στο μάτι. Και δεν έδωσε μάχη για να κρατηθεί. Γιατί δεν αξιοποιήθηκε, σε κάποια στιγμή μπορούν να το πάρουν. Έτσι με ένα αυτό δώρο στους κατοίκους εκεί της περιοχής, ας πούμε, ότι αφού το έχετε και δεν το εκμεταλλεύεστε, δεν το αξιοποιείτε, γιατί εμείς αυτό έχετε το πρόβλημα, ας να το πάρουμε εμείς, να σας δίνουμε τουλάχιστον τζάμπα τον πρώτο χρόνο. Από τις διοικήσεις που περάσαμε, η τελευταία ήταν ο κ. Σταυρίδης. Πέρασε από εδώ. Ήταν στον ιδιωτικό τομέα χρόνια, πραγματικά δραστήριο στα πάντα. Μόλις ήρθε εδώ στην ΕΙΔΑ, δηλαδή πίστευε ότι και αυτός που έλεγε ναι, να τα πουλήσουμε ο φιλελεύθερος, λέει παιδιά, δεν είναι δυνατόν. Δηλαδή είναι μια νοικοκυριωμένη εταιρεία. Είναι μια εταιρεία που το κράτος. Συμπέρασμα. Πολλοί μιλάνε πολύ. Ναι. Πριν πληροφορηθούν και πριν ενημερωθούν. Ναι, πιστεύω ότι μέσα. Είναι δογματικά και φιλοσοφικά. Ναι, εγώ πιστεύω ότι στο κόμμα που ανοίγουμε, Πρόεδρε, αν οι ρίζες λοιπόν. Δεν πάρει δεν είμαι κόμμα. Εγώ άκουσα κάτι εγώ από γονείς μετανάστες. Άλλα πράγματα, σε άλλα πράγματα πίστευα και άλλα. Θαυμάζουμε και σε θαυμάζουμε περισσότερο. Ευχαριστώ για αυτό που λες, αλλά ξέρεις κάτι. Δεν έχει καμία σχέση αυτό. Αυτό που λες εσύ με αυτό που έλεγα εγώ. Καμία σχέση. Κάποια στιγμή ο καθένας θα το καταλάβει.